Γεια σας και σήμερα θα σας πάω να σας δείξω ένα μυστικό με τον Νικόλα και θα κάνουμε και ένα βίντεο χωρίς πυράβλους, να δούμε ποιος θα φτάσει. Απλά ξεκινήσαμε εδώ πρώτα. Ναι, απλά ξεκινήσαμε εδώ γιατί ακριβώς τώρα το είδαμε και βιαστήκαμε πάρα πολύ. Είναι νομίζω... Α, όχι. Τέλος πάντων. Και βιαστήκαμε πάρα πολύ, γι' αυτό μας είδανε τέλος πάντων τόσο γρήγορα να τα λέμε. Τόσο βιαστικούς. Γιατί μπορεί σε 5 λεπτά να φύγει αυτό το μέρος, οπότε πάμε γρήγορα. Να σας πω την αλήθεια, εγώ το ξέρω. Νομίζω ότι σας έχει δείξει, ό,τι σας έχει δείξει, και εγώ αυτά ξέρω. Όχι, τα λιγότερα. Ναι, τα μισά δεν τα ξέρω αυτό που σας έχει δείξει. Τα πρώτα 2 ξέρω. Νομίζω ξέρεις κι άλλοι. Τι λες, μόνο τα πρώτα 2. Τα πρώτα 2 ορκουδάκια έχω. Νικόλα, γιατί να μην πάμε από πάνω? Αυτό εδώ είναι. Όχι, είναι το επόμενο. Όχι, είναι το επόμενο. Νομίζω είναι. Να, αυτό είναι. Δεν θυμάμαι αν σας το έχω δείξει ή όχι. Είναι σε αυτό, είναι σε αυτό εδώ το. Ναι, το έχω δει στο YouTube. Εγώ σου το έχω δείξει ή όχι? Όχι, το έχω δει. Το έχω δει στο YouTube αυτό. Τα λάθος κάνω. Το έχω δει εγώ αυτό στο YouTube. Πάμε γρήγορα πριν καταστραφούν όλα. Πάμε πάλι. Κρατάω και ένα... Τώρα... Εγώ ήμουν νεκρός, αλλά μπόρεσα να ρίξω με το κανόνι. Τώρα ξαναπάμε. Θα πάρω αυτό εδώ το κανόνι που με έχει πολλές φορές, αλλά πρέπει να πάμε και γρήγορα. Ωραία, πάρ' το κανόνι, χτίσει μια μικρή βαρκούλα. Οκ. Θα το χτίσω εδώ. Εγώ το θέλω το κανόνι. Το έχω ήδη πάρει. Ναι. Το ξέρω. Γι' αυτό το θέλω. Θα βάλουμε από κάτω μια περίνα. Μια περίνα. Ένα τέτοιο. Και θα βάλουμε και μια μηχανή. Πού είναι? Έχω 2 τέτοιες, αλλά... Ωραία. Μπες μέσα. Τώρα που είναι η καρέκλα. Να είμαστε. Ας το πρωτόχνημα, Νικόλα. Τι κάνεις με το πρωτόχνημα? Θα το βγάλεις μετά. Κάτσε την καρέκλα, Νικόλα. Γρήγορα. Κάτσε την καρέκλα, είπαμε. Βγάλε αυτή την καρέκλα. Έλα, κάτσε. Θα φύγει. Καλά. Κάτσε, θα φύγει. Πάμε. Το κανόνι. Το πυροτέχνημά μου. Όχι, δεν πρόλαβα να το πατήσω. Να το προλάβω να το πατήσω. Δεν πρόλαβα. Εντάξει, μου αρέσει η τουρμπίνα πίσω. Κοίτα τι κάνουνε οι άσπροι. Κοίτα πίσω τι κάνουνε οι άσπροι. Να σου γαργαλίσω. Τι κάνουνε, τι είναι αυτό ρε? Καλά, άμα είναι κάποιο level όπως αυτό που μας δείχνουν πράγματα, έχουμε φύγει και οι 2 με την πρώτη. Που μας δείχνουν τι? Που μας δείχνουν πράγματα, μας πετάνε μπαλάκια του baseball, εδώ πάλι που μας πετάνε μπαλάκια του baseball και μπαλάκια. Εν τω μεταξύ πάνε να το ρίξουνε και καλά στο στόχο και θα πετάνε απάνω σε εμάς. Όπα, παραλίγο η Miss Puff να έρθει. Η Miss Puff! Μισό τη Miss Puff! Τι κάνουμε εδώ? Ναι. Ξέρεις ποιο είναι? Βάλει το άλλο κανόνι. Όχι, δεν ξέρω. Όχι! Τι έκανες? Θέλω να μας πάω πιο γρήγορα. Έλα, κανόνα! Όχι! Γιατί ρε στάματς, Νικόλα! Ανέβα γρήγορα! Προσπαθώ, μπάγκαρα! Αντίο! Μπάγκαρα κάτω από το map. Έλα. Και το καπέλο το φοράω επειδή είναι το OG Roblox. Ναι. Όχι ρε φίλε! Άμα είναι πάμε πάλι. Θα χτίσουμε καλύτερη βάρκα. Ωραία.
Και πρέπει να το κάνουμε και γρήγορα. Θα περάσουμε όλα τα level από πάνω, εντάξει. Οκ. Αυτή η βάρκα πιστεύω μας κάνει. Και να μην τα καταφέρουμε δεν πειράζει, γιατί θα κάνουμε το ποιος θα φτάσει πιο γρήγορα σε λίγο. Ναι. Θα βάλω και μία μηχανή για όταν σταματήσουμε. Ναι. Βάλε 2 μηχανές. Όχι, μία είναι καλύτερη. Δεν έχει και κάτι. Πού είναι τώρα το κάθισμα, να είμαστε. Να το. Παίρνουμε το κάνω. Νικόλα, βάλε κάτω την καρέκλα σου. Μισό να βάλω και το πυροτέχνημα. Όχι, ας το πρωτόχημα. Μισό να κάτσω. Δεν θα κάτσεις. Μισό. Έλα! Δεν θα βάλω το πυροτέχνημα. Δεν βγήκε πρέπει να ωραία. πατήσω το κλικ. Και Δεν άστο. πρόλαβα να πατήσω το κλικ και ήμουν στο τσακ. Άστο να ζήσει το πρωτόχημα. Μια καλή Δεν το πιστεύω. Ήμουν στο τσακ. Το χιλιό θέλω να πατήσω να βάλω το πυροτέχνημα και εσύ τα κατέστρεψες όλα. Εγώ τα κατάστρεψα, εσύ τα κατάστρεψες. Εσύ τα κατέστρεψες. Εγώ τι κατέστρεψα. Μαμά μου κατέστρεψε. Τίποτα. Το βίντεο. Τελικά το άλλο πότε θα ανεβεί. Ανεβαίνει τώρα. Ναι, και έχω μπει και άλλη μια φορά και δεν το έχω δει να ανεβαίνει. Ναι, θέλει δύο ώρες. Έχεις πάρει μαζί σου το κανόνι. I've got my guns on my own. Τι να μας έδινε. Πέφτουμε! Πρέπει να ρίξετε με ένα Κατάφερες. κανόνι ότι Θα πεθάνουμε. Ναι, πρέπει να πάτε εκεί πέρα με το που ρίξετε με κανόνι. Έπρεπε να παίρναμε jetpack. Ναι. Έπρεπε να παίρναμε το jetpack. Πατάτε πάνω στο... Περίμενε, θα τα καταφέρω για να τους το δείξω. Πατάτε πάνω... Πηγαίνετε πάνω στο σεντούκι και παίρνετε κάποιο αντικείμενο με... που θέλει Robux. Το ποιο είναι δεν έχω ιδέα. Με Robux. Τώρα Και πάμε ξανά λίγο να το δω. Όχι, θέλω να το δω, ρε, θέλω να το πάρω. εντάξει, πάμε. Κάψτε το εδώ, κόψτε το λίγο. Κάντε stop. Ωραία. Τώρα ο Νικόλας θα σας δείξει τι παίρνετε. Λοιπόν, παίρνετε αυτά εδώ πέρα τα δύο, σε δύο. Και 100 ένα σε... Ένα σεντούκι. Και λίγο χρυσάφι. Και αυτά εδώ παίρνετε. Λίγο χρυσάφι. Αυτές εδώ τις τουρμπίνες τέλος πάντων. Και αυτό εδώ το ένα chest. Και Νικόλα, τώρα πάμε θέλεις να χτίσουμε. Περίμενε πρώτα να σας δείξω ένα μαγικό κόλπο. Θα δείτε πόσο θα εξαφανιστεί. Θα δείτε πόσο γρήγορα θα εξαφανιστούμε από το map. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα θα εξαφανιστούμε από το map όταν ξεκινήσει. Magic! Παιδιά, magic! Μαγεία, απλή μαγεία. Ναι. Κάτι σίγουρο το έχω. Τέλος πάντων, τώρα θα δούμε ποιος θα χτίσει το καλύτερο πλοίο και ποιος θα φτάσει πρώτος. Θα το κάνεις παύση εδώ, Ναι. Μπορούμε να χτίσουμε και αμάξια. Και παιδιά, δεν μπορούμε να το κάνουμε τώρα. Θα το δείτε σε άλλο βίντεο. Να το κάνουμε. Έχω ένα θέμα με το ίντερνετ. Ναι, γι' αυτό. Οπότε τα έλαμε σε άλλο βίντεο και κάντε subscribe και like. Το goal είναι 20 subscriber μέχρι το τέλος του Απρίλιου. Οπότε γεια σας τώρα.